13,8 δισεκατομμύρια χρόνια πριν, το σύμπαν γεννήθηκε και μέσα σε ένα δευτερόλεπτο από την ύπαρξή του, υπήρχαν ήδη η βαρύτητα, σωματίδια, μάζα και χώρος. Σήμερα είναι ασύγκριτα μεγαλύτερο. Απλώνεται σε μια κλίμακα τόσο τεράστια, που ακόμη και το πιο γρήγορο πράγμα που υπάρχει, το φως, χρειάζεται εκατομμύρια χρόνια για να διανύσει ουσιαστικές αποστάσεις. Καθώς μαθαίνουμε περισσότερα για το πώς ξεκίνησε το σύμπαν, αρχίζουμε να κοιτάμε προς το τέλος. Και κανείς δεν μπορεί να πει με σιγουριά ποια θα είναι η τελική του μοίρα. Αλλά οι πιθανότητες είναι τόσο ανησυχητικές, όσο και συναρπαστικές. Για να καταλάβουμε το μακρινό μέλλον του σύμπαντος, πρέπει να ξεκινήσουμε από τη διαστολή του χωροχρόνου. Τι προκαλεί αυτή τη διαστολή? Η αλήθεια είναι πως δεν γνωρίζουμε τον ακριβή μηχανισμό. Το ονομάζουμε σκοτεινή ενέργεια και φαίνεται να είναι υπεύθυνη για την επιταχυνόμενη διαστολή του σύμπαντος. Όταν ο χώρος διαστέλλεται, νέος χώρος δημιουργείται παντού εξίσου. Όλα τα σημεία στο χωροχρόνο απομακρύνονται το ένα από το άλλο με τον ίδιο ρυθμό. Από το χώρο ανάμεσα σε εσένα και την οθόνη σου, μέχρι και τα πιο απομακρυσμένα άκρα του σύμπαντος. Αυτή η διαστολή είναι εξαιρετικά ασθενής. Και γι' αυτό η βαρύτητα μπορεί να συγκρατήσει αντικείμενα που είναι δεσμευμένα μεταξύ τους, όπως εσένα, εμένα, τη γη, το γαλαξία μας. Αλλά σε μεγαλύτερες αποστάσεις η βαρύτητα δεν αρκεί. Τα αντικείμενα απομακρύνονται και δεν επιστρέφουν ποτέ. Με βάση αυτό, οι επιστήμονες έχουν περιορίσει τη μοίρα του σύμπαντος σε 4 πιθανά σενάρια. Αν υπάρχει περισσότερη ύλη από όσους πιστεύουμε ή λιγότερη σκοτεινή ενέργεια, η διαστολή θα επιβραδυνθεί, θα σταματήσει και τελικά θα αντιστραφεί. Το σύμπαν θα αρχίσει να συρρικνώνεται. Οι γαλαξίες θα συγκρουστούν. Θα δημιουργηθούν νέες δομές. Καθώς ο όγκος μειώνεται, η πυκνότητα και η θερμοκρασία αυξάνονται. Μέχρι που όλη η ύλη θα καταλήξει σε ένα σημείο, σε μία μοναδικότητα. Κάποιοι πιστεύουν ότι αυτό δεν είναι το τέλος, αλλά μία επανεκκίνηση. Ένα νέο Big Bang. Ένας κύκλος που ίσως επαναλαμβάνεται για πάντα. Το 1998 ανακαλύψαμε κάτι ανησυχητικό. Ανακαλύψαμε ότι το σύμπαν δεν διαστέλλεται απλώς, αλλά επιταχύνεται. Αυτό καθιστά το Big Crunch πολύ απίθανο. Η σκοτεινή ενέργεια φαίνεται να κερδίζει. Το σύμπαν ξεκίνησε με αδιανόητη θερμότητα και από τότε ψύχεται συνεχώς. Κάθε διαδικασία χρησιμοποιεί ενέργεια και αφήνει πίσω της θερμότητα. Με την πάροδο του χρόνου η ενέργεια διασκορπίζεται, η εντροπή αυξάνεται. Κάτι που οδηγεί αναπόφευκτα σε ένα σύμπαν όπου δεν θα υπάρχουν διαφορές. Καμία θερμοκρασία, καμία δομή, καμία ενέργεια για να συμβεί οτιδήποτε. Ένα σύμπαν κρύο, σκοτεινό, νεκρό. Αν η σκοτεινή ενέργεια δεν είναι σταθερή, αλλά αυξάνεται με τον χρόνο, τότε τα πράγματα γίνονται χειρότερα. Σε κάποιο σημείο θα ξεπεράσει τα πάντα. Η βαρύτητα δεν θα μπορεί πλέον να συγκρατήσει ούτε καν τις δεσμευμένες δομές. Οι γαλαξίες θα διαλυθούν. Τα ηλιακά συστήματα, οι πλανήτες, τα άτομα, τα ίδια τα σωματίδια θα διαχωριστούν. Το σύμπαν θα σκιστεί μέχρι το πιο θεμελιώδες επίπεδο. Ίσως ακόμη και ο ίδιος ο χωροχρόνος. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμη πιο ανησυχητικό.
Μέχρι τώρα μιλάμε για κάτι που συμβαίνει παντού. Αλλά τι γίνεται αν ξεκινήσει κάπου συγκεκριμένα? Υπάρχει μια θεωρία που λέει ότι μια τυχαία ανομαλία θα οδηγήσει σε μια αλυσιδωτή αντίδραση. Κάτι που μοιάζει περισσότερο με καρκίνο του σύμπαντος παρά με ένα κουμπί διαγραφής. Αυτό ονομάζεται αποσύνθεση καινού. Το 2012 στο CERN εντοπίσαμε το μποζόνιο Higgs, το σωματίδιο που σχετίζεται με τη μάζα. Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Το πεδίο Higgs ίσως δεν είναι σταθερό. Μπορεί να βρίσκεται σε ψευδή κατάσταση κενού, σαν να ισορροπείς στην άκρη ενός γκρεμού, και αν αυτή η ισορροπία σπάσει, μια φυσαλίδα πραγματικού κενού θα δημιουργηθεί. Η φυσαλίδα αυτή θα επεκταθεί με την ταχύτητα του φωτός, καταστρέφοντας τα πάντα. Οι νόμοι της φυσικής θα αλλάξουν, τα άτομα δεν θα μπορούν να υπάρξουν, η χημεία θα καταρρεύσει και το σύμπαν θα σβηστεί, χωρίς καμία προειδοποίηση. Και το πιο τρομακτικό, μπορεί να συμβεί οπουδήποτε, οποιαδήποτε στιγμή, και αν έρθει προς εμάς, δεν θα το δούμε ποτέ να έρχεται. Αυτοί είναι λοιπόν οι 4 τρόποι με τους οποίους το σύμπαν μπορεί να τελειώσει. Στην πραγματικότητα, το θερμικό τέλος είναι το πιο πιθανό σενάριο. Αλλά μέχρι στιγμής γνωρίζουμε μόνο ένα πράγμα, ότι κάποια στιγμή όλα θα τελειώσουν. Οπότε, ίσως το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να απολαύσουμε τη διαδρομή.